Λέω πάντοτε ότι αυτή η βερικοκιά είναι το αγαπημένο μου δέντρο. Είναι πραγματικά ένα μνημείο της φύσης, πελώριο δέντρο. Και αν σκεφτεί κανείς ότι μεγάλωσε όλα αυτά τα χρόνια χωρίς λιπάσματα και χωρίς φάρμακα, είναι πραγματικά ένα ξεκάθαρο δείγμα του τι μπορεί να κάνει η φύση χωρίς να χρειάζεται την ανθρώπινη γνώση. Η βερικοκιά λοιπόν είναι ένα δέντρο που, όπως και τα περισσότερα οποροφόρα δέντρα, ήρθαν από αλλού, δεν είναι ελληνικά. Ήρθαν από την περιοχή ανάμεσα Ρωσία, Ιράν, Μικρά Ασία κτλ. Και κατά κάποιους από την Αρμενία, αλλά γενικά είναι ένα δέντρο που εγκληματίστηκε πάρα πολύ εύκολα στην Ελλάδα. Μπορεί να καλλιεργηθεί και στα βόρεια κλίματα, μόνο που στα βόρεια κλίματα όπως είναι όλη η Μακεδονία, η Θράκη κτλ. Τα πράγματα όσον αφορά την παραγωγή δεν είναι σταθερά, δηλαδή επηρεάζεται πολύ εύκολα από τις αλλαγές του καιρού. Θέλει σταθερό χειμώνα ή πολύ κρύο συνεχώς ή ζεστό χειμώνα χωρίς μπρος πίσω μια ζέστη, μια κρύο, γιατί ξεγελιέται εύκολα και ανθίζει και επίσης οι καρποί της όταν σχηματιστούν παγώνουν πολύ εύκολα όταν οι θερμοκρασίες πέσουν -2 και πιο κάτω. Είναι ένα δέντρο που, όπως είπαμε, είναι πολύ ευαίσθητο στο κλάδεμα, όπως η αμυγδαλιά και η κερασιά, είναι από τα πολύ ευαίσθητα. Και επίσης είναι πάρα πολύ ευαίσθητο σε μια αρρώστια που λέγεται μονήλια, που χαρακτηριστικό της δείγμα είναι ότι ξεραίνονται τα κλαδάκια και επίσης ξεραίνονται τα λουλούδια και οι καρποί και μένουν πάνω στο δέντρο χωρίς να πέφτουν επί μήνες. Και αυτό είναι μια σημαντική εργασία που πρέπει να κάνουμε, δηλαδή κάθε χρόνο να αφαιρούμε όλα αυτά τα ξερά κλαδιά, τους μουμιοποιημένους καρπούς, για να μην πολλαπλασιάζεται το μόλυσμα. Είναι ένα δέντρο οποροφόρο που θέλει περισσότερες από μία ποικιλίες. Η συγκεκριμένη ποικιλία λέγεται Sun Giant, είναι ένα μεγάλος καρπός, αλλά θέλει πολύ περισσότερο κρύο από το κανονικό. Από ό,τι λένε οι φυτοριούχοι, θέλει και 1000 ώρες κάτω από 7 βαθμούς Κελσίου στη διάρκεια του χειμώνα. Υπάρχουν πολλές ελληνικές ποικιλίες εδώ που διασώθηκαν σε αντίθεση με άλλες ποικιλίες οποροφόρων δέντρων που δημιουργήθηκαν στην Ελλάδα αλλά στη συνέχεια χάθηκαν λόγω της προτίμησης των μοντέρνων ποικιλιών για εμπορικούς λόγους. Η Μπεμπέκου λοιπόν είναι μια ποικιλία που δημιουργήθηκε στην Κορινθία. Η Διαμαντοπούλου επίσης μια ποικιλία που πάλι δημιουργήθηκε στην Πελοπόννησο. Και βέβαια υπάρχουν και πολλές άλλες ποικιλίες οι οποίες ήρθαν από το εξωτερικό και έχουν πάει καλά. Εγώ εδώ έχω τουλάχιστον 7 με 8 ποικιλίες βερικοκιάς που κλιμακώνουν την παραγωγή σε αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Γενικά με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αποφύγουμε την πλήρη καταστροφή της παραγωγής, γιατί αν είχαμε μόνο ένα είδος παίζαμε στα τυφλά σε ένα κακό καιρό, σε ένα άσχημο χειμώνα μπορεί να είχαμε μηδενική παραγωγή. Έτσι μπορεί τα πρώιμα βερίκουκα να πάνε καλύτερα ή τα όψιμα ή και τα δύο, αλλά ποτέ δεν θα έχουμε πλήρη καταστροφή της παραγωγής. Είναι λοιπόν ένα δέντρο που γενικά δεν προσβάλλεται και από σκουλίκι. Μόνο αυτές οι ποικιλίες που είναι Ιούλιο και νωρίς τον Ιούλιο μπορεί να τις προλάβει το σκουλίκι, αλλά στα τόσα χρόνια της καλλιέργειας δεν θυμάμαι να βρήκα 10 όλα και όλα, 1-2 τη χρονιά που να έχουν προσβληθεί από σκουλίκι. Βεβαίως όλοι αυτοί οι καρποί, σχεδόν όλα τα οποροφόρα δέντρα στη Νότια Ελλάδα προσβάλλονται από τη μύγα της Μεσογείου, η οποία είναι ένας μεγάλος πονοκέφαλος και υποπτεύομαι ότι σιγά σιγά μετατοπίζεται και προς τη Βόρεια Ελλάδα, γιατί όσο μαλακώνουν οι χειμώνες θα έχει τη δυνατότητα να αυξηθούν οι πληθυσμοί της και να αποτελέσει ένα πονοκέφαλο και για τους βορειοελλαδίτες παραγωγούς. Στην περίπτωση λοιπόν της μύγας της Μεσογείου που χτυπάει κυρίως βερικοκές, ροδακινιές, λωτούς, πάρα πολλά δέντρα οποροφόρα στη Νότια Ελλάδα, η μεγάλη ποικιλία είναι από τα κλειδιά και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε συμπληρωματικά κάποιες παγίδες
με υγρά, με ελκυστικά δολώματα που να τραβάνε τα μυγάκια, όπως και στην περίπτωση του δάκου, και με αυτόν τον τρόπο να κάνουμε μια μερική καταπολέμηση. Είναι όμως ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, ειδικά στα ζεστά κλίματα και στην Κύπρο και στην Κρήτη και σε άλλα μέρη της Μεσογείου που έχουν πολύ ήπιους χειμώνες. Η βερικοκιά λοιπόν είναι ένας εξαιρετικός καρπός που μπορεί να καταναλωθεί και νοπός, μπορεί να γίνει κομπόστα σε βάζα ή σε κονσέρβες γενικότερα, και μπορεί να γίνει βέβαια και ένα εξαιρετικό αποξηραμένο φρούτο σε περίπτωση που έχουμε μεγάλη παραγωγή. Εκτός από τη μονήλια που προσβάλλει σε μεγάλο βαθμό πολλές ποικιλίες και που είναι σημαντικό να βρούμε ποικιλίες που είναι ανθεκτικές στην αυτή την αρρώστια. Άνοσες ποικιλίες δεν υπάρχουν, ανθεκτικές υπάρχουν, αλλά πρέπει μέσα από την εμπειρία και από τα παθήματα να μάθουμε ποιες είναι ανθεκτικές. Η προσωπική μου εμπειρία λέει ότι η πιζάνα, μια παραδοσιακή ποικιλία της Ιταλίας, είναι η πιο ανθεκτική. Αλλά βέβαια παίζει ρόλο και το κλίμα της περιοχής, αν η υγρασία είναι στάσιμη, αν έχει καλούς αέριδες που αερίζουν τα δέντρα και με αυτόν τον τρόπο τα στεγνώνουν και δεν δημιουργούν ευνοϊκές συνθήκες για την αρρώστια. Υπάρχει λοιπόν και μια άλλη αρρώστια που πολλές φορές γίνεται σημαντική, λέγεται κορίνιο. Είναι μικρές κόκκινες κοιλίδες πάνω στον καρπό που τον ασχημένουν και βέβαια οι καταναλωτές πολλές φορές δεν το θέλουν, παρόλο ότι δεν έχει καμιά αρνητική επίδραση στην ποιότητα και στη γεύση του καρπού. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημα παραμένουν οι ιώσεις, και τα ροδάκινα και τα δαμάσκηνα και τα βερίκοκα προσβάλλονται από μια ιώση που λέγεται σάρκα, η οποία μετά από λίγα χρόνια τα ξεραίνει, οι καρποί γίνονται τελείως άνοστοι και δεν έχουν καμία απολύτως γεύση και μαλακώνουν πάρα πολύ γρήγορα. Δεν μπορεί να τους κόψουμε στις 12 η ώρα το μεσημέρι και στις 3 η ώρα, 4 να έχουν ήδη γίνει πάρα πολύ μαλακοί και με αποτέλεσμα να μην μπορεί να μεταφερθούν σε μακρινές αποστάσεις. Εδώ βέβαια θέλει καθαρό πολλαπλασιαστικό υλικό, δηλαδή θέλει φυτοριούχους που να κάνουν σωστή δουλειά, θέλει φυτόρια που να είναι απομονωμένα από περιοχές που καλλιεργούνται αυτά τα είδη. Είπαμε βερικοκές, ροδακινιές και δαμασκηνιές, για να μην πολλαπλασιάζεται η ίωση. Δυστυχώς όμως, ενώ στην Ιταλία έχει γίνει εξαιρετική δουλειά και οι φυτοριούχοι παραδίδουν καθαρά από αυτή την ίωση δεντρίλια, στην Ελλάδα δεν γίνεται απολύτως τίποτα.